2310 500 676 και 677. Europa League σήμερα και Conference League. Τα αποτελέσματα σε λίγο. Τώρα να λήξουν όλα και θα σας τα πω. Πάμε στον κόσμο. Έλα. Έκλειψες τον έγραμμα. Θα σε ζουλήξω τα αυτιά, θα στα κάνω και που σας τα κάνω. Επλόρεξε που σας τα κάνω τα αυτιά. Δεν στεναχωριέσαι, θα τα μόσουμε. Τότε να δεις τι θα γίνει. Έκλεψες τον έρανο, άκου λίγο. Είδες κανέναν έρανο να κλέβεται. Πόσα κιλά μαλάκας πρέπει να είσαι, ξέρεις. Θα πάνε να ψηφίσεις εσύ, Κούλη θα ψηφίσεις. Τον Άδωνη ψηφίσεις. Τέτοιους μαλάκες σαν και εσένα θέλουν αυτοί. Αυτά είναι κλαρινά. Έλα φίλε. Με τα κλαρίνα. Με τα κλαρίνα, ξέρεις τι είναι τα κλαρίνα. Τέτοια θα παίξεις και εσύ σε λίγο. Θα σου τα δίνω με το ζόρι να τα παίζεις. Ωραία πράγματα. Για δώσ' το να. Έλα φίλε. Το jackpot. Γιατί δεν έρχεσαι λίγο ρε, πλώρε από εδώ. Γιατί δεν έρχεσαι λίγο. Αυτός είναι ο Θοδόσης. Από το Χορτιάνι. Έλα. Έλα Ντόντο. Πάρε τον άλλο τον πλάκα. Έλα. Έλα λέγε το jackpot, ήταν μουσοντενιό. Θοδόση, ξέρεις τι θα πάθεις. Πού να βρεις, θέλω να μιλήσουμε πρικισμένο. Όχι, ξέρεις τι θα πάθεις. Καταλάβεις τι θα πάθεις καθόλου. Όχι, εγώ θέλω να γνωρίσω. Όχι. Άστο, εκείνο δεν θα τύχει, μη στεναχωριέσαι. Ξέρεις τι θα πάθεις. Δεν θέλω άλλη φορά να σε Όχι, ξέρεις τι θα πάθεις. Πρόσεξε λίγο, ξέρεις τι θα πάθεις. Ξέρεις τι θα πάθεις. Τι. Θα το φυσάς και δεν θα κρυώνει. Εγώ δεν θέλω να συμβεί αυτό, θέλω να γίνουμε φίλοι. Όχι, εγώ δεν σε γουστάρω. Ξέρεις τι θα πάθεις. Γιατί, λόγο πες. Γιατί είσαι ένας μαλάκας και μισός. Ωραία, ζητάω συγγνώμη. Όχι, δεν το δέχομαι, δεν τη δέχομαι. Γιατί. Όλα αυτά θα τα πληρώσεις κανονικά. Εγώ ζητάω συγγνώμη. Όλα αυτά θα τα πληρώσεις κανονικά. Θέλω να απολογηθώ, σου λέω. Όχι, δεν θέλω. Εγώ θέλω, θα τα πληρώσεις όλα κανονικά. Ό,τι έχεις κάνει θα το πληρώσεις κανονικά από εδώ πέρα. Όχι, δεν με τρως εμένα τώρα έτσι. Άκου λίγο, στο φιλότιμο δεν με βάζει. Γιατί θα τα πληρώσεις όλα αυτά. Αυτά θα πληρωθούνε. Δεν τη δέχεσαι τη συγγνώμη. Όχι, δεν τη δέχομαι. Δεν τη δέχομαι, γιατί δεν τη δέχομαι. Άμα ήσουν εντάξει θα τη δεχόμουν. Μα είσαι μαλάκας, τι να τη δεχτώ. Μη με βρίζεις, δεν μ' αρέσει αυτό. Δεν σ' αρέσει,
Ας σου πω λοιπόν, είσαι ένας μαλάκας κανονικός και θα τα πληρώσεις αυτά. Δεν το δέχομαι. Αυτά θα τα πληρώσεις, σου λέω. Πάμε στον επόμενο. Γιορτάνη, Αυτά θα τα πληρώσεις, ρε. Άκου τώρα. Θα τα πληρώσεις αυτά. Γιατί σου το είπα μία, σου το είπα δύο, σου το είπα 1000, δεν το καταλαβαίνεις. Θα τα πληρώσεις, ρε μάγκα, πώς θα γίνει. Οι μαγκές πληρώνονται. Τι να κάνουμε. Είσαι δρομολογημένος. Έλα. Εντάξει. Θα δεις τι θα πάθεις. Όλα είναι ηχογραφημένα και όλα έχουν πάρει το δρόμο τους. Θα δεις τι θα πάθεις. Μη στεναχωριέσαι. Θα την πληρώσεις τη δουλειά. Και μετά θα έχουμε άλλα. Δεν θα τελειώσει εκεί, θα έχουμε άλλα μετά. Θα ζητήσεις και συγγνώμη, κουπριά. Άμα νομίζετε εσείς ότι μπορείτε να με κάνετε εμένα ζημιά, είστε πολύ γελασμένοι. Πάρα πολύ γελασμένοι. Είστε τυποτάδες, ξεφτιλίζεστε και εγώ θα σας ξεφτιλίσω, μη στεναχωριέστε. Θα την πληρώσετε. Εγώ ορκίστηκα ότι θα την πληρώσετε. Έλα, φίλε. Έλα, Ιορδάνη, καλησπέρα, ο Δημήτρης είμαι. Καλησπέρα. Τον είδες, τι κάνεις? Καλά είμαι, εσύ τι κάνεις? Καλά. Τον είδες τώρα που βγήκε αυτός και άρχισε να καταλαβαίνει το λάθος του. Όχι, δεν καταλαβαίνει κανένα λάθος. Άστα. Αυτά είναι να είχαμε να λέγαμε. Τότε είναι χάστο. Αυτά θα πληρωθούν όλα, μη στεναχωριέσαι. Βέβαια, ξέρω. Πώς θα γίνει τώρα. Με τα τσόλια θα ασχολούμαι εγώ τώρα. Γίνεται αυτό. Κάτω μωρέ, εντάξει, πάει αυτό. Οι κοπριές τώρα αυτές εδώ πέρα. Άστονα.